Ξεκινήσανε. Άκυρος. Ωραία, έφυγε καλά. Πολύ καλά έφυγε. Τέλεια. Κοίτα κι άλλοι πολύ καλά από πάρα. Λεωνέτη πρώτος, δεύτερο Ζαν Μάρκ, τρίτος... Πώς έφυγε ο άλλος? Έφυγε ακριβώς το 0 έφυγε. Ποιος είναι? Ο Λεωνέτη, Αφού είχε με 6-7 ρε παιδί σου λέω, δεν είχε αέρα τώρα. Τρίτος Ζώης. Είδες τι κάνει το λάθος. Και ποδίζει κιόλας. Λεωνέτης 1 λοιπόν. 2 είναι? 2 Ζαν Μάρκ, 3 Ζώης. Τέσσερα το GR. Όχι, το δώσε κενό, τον έφαγε. Τον έφαγε. Έχει γίνει χαμός τώρα και βράζει. Και ο Ζώης πρέπει να βγει, τι, πρέπει να βγει πρώτος για να είναι στην τριάδα. Λεωνέτη, ναι. Ή ο ένας ή ο άλλος. Πετάει το Ζώη έξω, την τρίτη θέση. Άμα βγει πρώτος τώρα, Λεωνέτη. Έμεινε, δεν σου πάγονται να του έδωσε. Άμα δώσει ο Ζαμάρκ εσωτερική τελείως έφαγε. Λοιπόν, παιδιά, συγγνώμη, εγώ βλέπω ο Ζώης είναι τέταρτος. Ναι. Τρίτος. Τέταρτος. Όχι, παιδιά, τέταρτος είμαι. Όχι, παιδιά, ο πρώτος δεν είναι, δεν παίζει. Άσχετος είναι ο πρώτος. Δεν είναι άσχετος είναι ο πρώτος. Α, ναι. Πώς βρέθηκε ο άσχετος μέσα στον αγώνα? Ήρθαν τα νησάκια από πάνω, τον ξέρεις ρε. Με το μαύρο πανί είναι. Πρώτος Λεωνέτης τρίβει. Ναι. Τι ωραίο βίντεο, άλλος πάει ευθεία, συνεχίζει την πορεία του. 2 Ζαν Μάρκ. Τώρα ποιος φύγε τότε. 3 Ζώης. 4. Ποιος είναι αυτός? 4 Τι είναι, μπλε είναι το πανί? Λογοθέτης ρε. Λογοθέτης είναι. Τόσα χρόνια δεν τον έχεις μάθει. Μαζί κάνετε προπόνηση. Δεν έλεγα το νούμερο. Αυτός τι είναι? Πλάναρε ο Αλέξανδρος. Τώρα έβαλε αέρα. Έπεσε ο Αλέξης, Έπεσε εκεί στο ίδιο. Στο ίδιο, δεν καβατζάρισε τώρα, γυρνάει πίσω. Λοιπόν, παρακολουθούμε τους πρώτους, παιδιά. Ποιος τρίβει? Πρώτος, Λεωνέτης. Στο τέρμα Ζαν Μάρκ. χωρίς αέρα είναι. Αυτός τώρα που στρίβει τι είναι? Σπόντα. Όχι, τέταρτος ο τέτοιος, ρε. Τι Ποιος? γίνεται κύριε Μαρέδο? Ποιος κερδίζει τώρα? Ποιος είναι ο τρίτος ρε Ζώης παιδιά? που είναι την πήρε τρίτο, ρε. Αυτό ο Ζώης που είναι ρε παιδιά. Το λογοθέτης τον εμάζεψε. Ο Ζώης έχει το λαχανί το πάνι. Πέρασα λογοθέτης, μπήκε από μέσα. Όχι, δεν μπήκε. Μαζί ήταν. Ρε, ο Αλέξανδρος δεν είχε βατζάρισει μαδούρα και έπεσε. Συνεχίζει. Τρίτος είναι Ζώης, τέταρτος λογοθέτης με διαφορά. Ναι. Τι είναι το report, τελείωσε? Τέλος. Καλά. Ο Αλέξανδρος δεν καβατζάρισε, γιατί την άλλη σου μαδούρα. Έπεσε. Τέλος. Όπως φύγαν τερματίσαν. Θα κόψουμε 5 στα 2. Ο Ζώης μπήκε με 5-8. Τρίτος ο Ζώης, Ναι. Άρα πάει ο Λεωνέτη τρίτος στην γενική. Όπο. 10. Ένα Ζαν Μάρκ, 2 Λεωνέτη. Ναι. Όχι, Τρία ο Ζώης. πρώτος ο Λεωνέτη. Που είναι άκυρο.